Όλο κόλλησε πριν αρχίσει. Ένα, εντάξει. Έλα, πάμε 2-3, πάμε, ένα. Τα λόγια είναι από εκεί. Όχι πλάτη ρε παιδιά. Ναι, μην μας δυνάτε, αυτό είναι ένα σέ. Κωνσταντίνε, κάνε ένα θε. Σέ. Έτσι, πάμε, σηκώσου. Εδώ στο συνότα είναι. Στο συνότα εδώ. Στο συνότα. Στο συνότα. Έλα, τι κάνει ο μάestros εκεί. Λίγο να βοηθήσει με την τεχνολογία. Παρακαλεί τον κύριο Σαφανίδη της Ηλίας. Τεχνική υποστήριξη. Ένα τσακίσο. Το θυμάμαι, η φυλακή δεν ξέρω. Δεν το φτιάξαμε, έλα πάνω. Ηλία, δεν θα γελάσουμε απόψε, δηλαδή Έχει τεχνολογία. Και τώρα ρε, πάνω μάestros, ένα κύριο κάτι. Βλέπω το παλικάρι εδώ. Εδώ αγοράζω, 1.000 ευρώ, εδώ! Είναι λίγο μεγάλη η ζώνη. 2.000 ευρώ! Ζητείτε το μηχανάκι που ανοίγει τρεις. Φόρεσε το πιο δυνατό, μπορεί να έχει ο γείτονας παρακάτω. Τελευταίο σπίτι είναι για σπίτι ακόμη. Ελπίζω να μην έχεις καμιά ντομάτα, ξέρεις και μην ξέρεις αυτό. Το ξέρεις, η αστυνομία της Μάντρας θα έρθει, το ξέρεις. Ο Πατάλας θέλει, του συλλόγου, περίμενε. Στέλλα, ποιο τραγούδι θες να βάλεις? Θα δούμε ποιο και μου ωραίο. Το πηγή πες. Που γίναμε τα κεράκια και πάτησα αυτό. Όλοι οι τρόποι πήγε από εκεί. Εδώ τους κάσαμε 2-3. Ευχαριστώ. Ωτα, θέλω αισθησιακή φωνή να κάνεις τώρα το μικρόφωνο. Αλλά Θέμης Αδαμαντίδης. Αυτό δεν έχει εσένα, αυτό θέλει και Ραντιουρίνη. Τον είχα βάλει να δω τη Δημητρίου. Ήταν και αυτός, το έκανε Δημήτρης τα κόλπα. Γελούδου. Τι έκανε Δημητρίου, τα κόλπα? Όχι, δεν το ξανακάνεις. Και μετά, να, κοίταξε, ξεκινάμε. Άντε ρε παιδιά, αμάν. Παιδιά, ο προβολέας δεν πέφτει πάνω σας όμως, μαλακά. Έλα, βάλτε αυτό. Θέλω ένα μπαλετάκι να βγει από την κουζίνα από μέσα. Μετά από πιο γκρις με τέτοιο. Με ροζ μπαλαρίνο. Ελπίζω να κοιτούμε, έτσι. Κούνημα! Μπράβο! Πιο δυνατά! Πιο μακριά, κάτι φούφου! Ζαλίστηκα! Πάμε! Πέτω μέσα να ότι να αγαπάς αγκαλιάσαι η καρδιά να σπάσει σαν γυαλί να μην ξημερώσει η νυχτάφη σαν παλιά ημέρα να βρει Στέλλα, είσαι ένα πέλος. μην ξημερώσει η νυχτάφη Κοιτάμε ξανά μια ζεστή μάτια σαν να μου πιέσει την καρδιά με ένα στενάγμα δώσε μου ζωή κάνε την αγάπη μας γιορτή να μην ξημερώσει η νυχτάφη για αγκαλιά ημέρα
με το μόνο που συζητά. Δικό είναι το προσωπήσατε. Τώρα να πανηγύρια λέει. Θα λέει έξω από το από μένα ζητάω τι θες και να με να μας ταξιδεύσει το κορμί, να μην ξημερωθείς κι αγκαλιά ημέρα να μας βρεις, κι αγκαλιά ημέρα να μας βρεις, σώμα μου, καρδιά μου και ψυχή. Αμήν, αμήν. Ήταν καταπληκτική. Εγώ με το βαρύ λαϊκού. Του βαριού. Οπότε, τι θα μας πεις, παιδί μου. Οπότε, Βαρύ λαϊκού μαζί με... αντίπα, πάνω. Περίμενε εδώ που θες. Όχι, Αυτό. Κάνε. Να μαζευτούν από την υπόλοιπη γειτονιά τώρα και αυτά τα δύο που να παίξω. Καλά, η χοροδία θα κάνουν εδώ πέρα. Θα τραγουδήσω ένα καπέλα. Αυτό είναι. Όχι, χωρίς δώσε, μην ακούς εσύ, δώσε, δικό μας. Είναι ένα σουξεδάκι. Τι λες? Πες το βράδυ. Λοιπόν, πες το καλά, θα το ανεβάσω τη διαφήμιση του ιατρείου. Έτσι, έτσι. Τα πρόβατα. Παίξτε το, παίξτε. Πολύ. Πάρτε από το δικό σου τόνο, έλα. Εγώ θέλω παλαμάκια. Ναι, ναι, άντε πάμε. Έλα. Δώσε μας το ρυθμό. Πάρατε. Δώσε μας το ρυθμό, εσύ και θα το ανοίξουμε. Έλα. Όλοι. Έλα, μόνο. Έλα, Για το μάτι, στις τα νυχάζει με το τσοπανί. Μπράβο! Άπαιξο! Το σκηνούμε! Έλα, τώρα Κριστιένα. Χωρίς μουσικά. Πολιτική Επιτροπή, παρακαλώ. Για το πανηγύρι της Ασοπίας. Καλά. Έτσι, πάμε! Προετοιμάζομαι, Για το κουρούπι, για το κουρούπι στη Τίζα. Για τα εσχύλια στην Αλευθύνα. Μαζί με μαραβέλια θα βάλουμε αυτό. Αυτά είναι. Α, καλά είσαι. Θέλω να φύγει, κρατάω μακριά.
λόγια. Να πούμε στο καράο και αυτό,